Σε ένα δραματικό και συνάμα αυστηρό διάγγελμα, προχώρησε σήμερα το πρωί ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν, απευθυνόμενος στο ρωσικό λαό αλλά και στη διεθνή κοινότητα και δίνοντας εντολή να ξεκινήσει άμεσα μερική επιστράτευση εφέδρων περί των 300.000, εξηγώντας ποια είναι η κατάσταση και κάνοντας επίθεση στη Δύση, η οποία, όπως είπε, θέλει να αποδυναμώσει, να διχάσει και τελικά να καταστρέψει τη Ρωσία, προσθέτοντας ότι το 1991 κατάφερε να διασπάσει τη Σοβιετική Ένωση και τώρα θέλει να κάνει το ίδιο και στη Ρωσία, την οποία θέλουν να χωριστεί σε πολλές περιοχές που θα ήταν σε θανάσιμη κόντρα μεταξύ τους. Συνεχίζοντας, αναφέρθηκε αναλυτικά στο ζήτημα του Ντομπάς και στα σχέδια της Δύσης. Στις συνομιλίες που πραγματοποιήθηκαν στην Κωνσταντινούπολη, οι οποίες, όπως είπε, πηγαίνανε καλά, αλλά με εντολή της Δύσης προς το Κίεβο, όλες οι συμφωνίες τελικά καταστράφηκαν. Ενώ αναφέρθηκε και στα δημοψηφίσματα που θα διενεργηθούν σε 4 περιοχές της Ουκρανίας, λέγοντας ότι τα στηρίζει και επισημαίνοντας ότι η γραμμή του μετώπου με τις Ουκρανικές δυνάμεις έχει μήκος περισσότερα από 1.000 χιλιόμετρα, στο οποίο οι ρωσικές δυνάμεις πολεμούν, όπως είπε, ολόκληρη τη στρατιωτική μηχανή της συλλογικής Δύσης. Ανακοινώνοντας αμέσως μετά τη μερική επιστράτευση των εφέδρων, πρωτίστως όσων υπηρέτησαν στις ένοπλες δυνάμεις και έχουν συγκεκριμένες στρατιωτικές επαγγελματικές ειδικότητες και αντίστοιχη εμπειρία. Συμπληρώνοντας ότι δόθηκε εντολή και για την αύξηση της παραγωγής όπλων και στρατιωτικού εξοπλισμού και της χρήσης πρόσθετων εγκαταστάσεων παραγωγής για το σκοπό αυτό. Τέλος, κατηγόρησε το ΝΑΤΟ και συνολικά τη Δύση για την επιθετική αντιρωσική πολιτική τους, την Ουάσιγκτον, το Λονδίνο και τις Βρυξέλλες, γιατί ενθαρρύνουν ανοιχτά το Κίεβο να μεταφέρει τις εχθροπραξίες στο έδαφος της Ρωσίας. Και ότι λένε ανοιχτά ότι η Ρωσία πρέπει να αιτηθεί στο πεδίο της μάχης με κάθε μέσο και στη συνέχεια να στερηθεί την πολιτική, οικονομική, πολιτιστική και κάθε άλλη κυριαρχία και να λαιλατηθεί. Τέλος, αναφέρθηκε σε πυρηνικό εκβιασμό της Δύσης, αφού, όπως είπε, ορισμένοι υψηλόβαθμοι εκπρόσωποι κορυφαίων χωρών του ΝΑΤΟ μιλάνε σχετικά με την πιθανότητα χρησιμοποίησης όπλων μαζικής καταστροφής, δηλαδή πυρηνικών, κατά της Ρωσίας. Έτσι, έκλεισε το διάγγελμά του, απευθυνόμενος με αυστηρό τόνο σε όσους κάνουν τέτοιες δηλώσεις. Θα ήθελα να απενθυμίσω σε όσους κάνουν τέτοιες δηλώσεις σχετικά με τη Ρωσία ότι η χώρα μας διαθέτει επίσης διαφορετικούς τύπους όπλων και μερικά από αυτά είναι πιο σύγχρονα από τα όπλα που διαθέτουν οι χώρες του ΝΑΤΟ. Σε περίπτωση απειλής για την εδαφική ακεραιότητα της χώρας μας και για την υπεράσπιση της Ρωσίας και του λαού μας, σίγουρα θα χρησιμοποιήσουμε όλα τα οπλικά συστήματα που έχουμε στη διάθεσή μας. Αυτό δεν είναι μπλόφα. Οι πολίτες Ρωσίας μπορούν να είναι βέβαιοι ότι η εδαφική ακεραιότητα της πατρίδας μας, η ανεξαρτησία και η ελευθερία μας θα προασπιστούν, επαναλαμβάνω, από όλα τα συστήματα που έχουμε στη διάθεσή μας. Όσοι χρησιμοποιούν πυρηνικό εκβιασμό εναντίον μας, πρέπει να ξέρουν ότι η φορά του ανέμου μπορεί να γυρίσει. Δίνοντας όλους να καταλάβουν το πόσο σοβαρή είναι η κατάσταση που εξελίσσεται στον πλανήτη μας και που μπορεί να φτάσει στην απόλυτη καταστροφή ξαφνικά μέσα σε λίγα λεπτά της ώρας.